τον Παλιοβασίλη θα προαυλιστούμε και θα συνειδήσουμε αδιάφορα. Ο Παλιογιάννης θα κλείσει θέση στο ελικόπτερο. Και ο Παλιονίκος παραγγέλνει τις πίτσες. Από τον Παλιονίκο για αυτή τη φορά για να μην ξεκάσει τα σκορδόψημα. Άλλα 2 χρόνια θα κάνει να ξαναβάσει πίτσα. Υπάρχει και πιο εύκολος τρόπος. Απλά καλέστε στο 18. Ποιο δικαίωμα ρε μαλάκα μου πει. Δεν θα αφήσουμε πέρα. Γεια σας.